Κάντε πως είστε, είμαι ο Σίαμαν. Σήμερα παίζουμε Minecraft και οι φίλοι μου με κυνηγάνε για 24 ώρες. Έχω ετοιμάσει 5 μέρη που το καθένα. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, είμαι ο Σίαμαν. Σήμερα παίζουμε Minecraft και οι φίλοι μου με κυνηγάνε για 24 ώρες. Έχω ετοιμάσει 5 μέρη που το καθένα είναι ξεχωριστό. Ο πρώτος που θα με πιάσει κερδίζει 1.000.000 ευρώ. Ποιος λέτε να τα κερδίσει, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Και αν θέλεις να δεις κι άλλα τέτοια βίντεο, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι μία εγγραφή και να φτάσουμε τα 10.000 likes. Σήμερα είναι τέλεια ημέρα και οι φίλοι μου έχουν έρθει. Είναι έτοιμοι και με περιμένουν εκεί. Τι κάνω, πάνε να κάνει το σκύλο. Πάρτε λίγο τα πόδια σας, πάρτε λίγο τα πόδια. Δεν είναι από εδώ, δεν είναι από εδώ. Δεν έχει πέσει από εδώ είναι. Τι κάνετε εδώ? Σίαμαν, πολύ Ρε Σίαμαν, μήπως έχεις δει το καπέλο μου? Όχι, πού να το έχω δει εγώ το καπέλο, εγώ ήμουν εκεί πέρα, τώρα ήρθα. Για κάτσε, τι ήταν στη τσάντα εδώ πέρα? Είναι νέα μου τσάντα. Σίγουρα είναι εδώ πέρα το καπέλο. Είναι ακριβή, μην ψάχνεις την τσάντα. Μην ψάχνεις την τσάντα. Πρέπει να βρω το καπέλο μου, βρε Σίαμαν. Μα δεν έχει πέσει εδώ, πάνε. Α, εδώ είναι. Χάνει το καπέλο και φωνάζει. Τι φωναπλάς που είναι. Πού ήσουν ρε Σίαμαν τόση ώρα, σε περιμένουμε τουλάχιστον μια ώρα εδώ πέρα. Εδώ θα έλεγα ότι ήμουν, αλλά ναι, ξέρετε, εντάξει, αργώ μερικές φορές, δεν ξέρω τι ώρα είναι, δεν κρατάω ρολόγια. Ναι, λες αλλά... θα έρθει σε 5 λεπτά και έρχεσαι μετά από 1,5 ώρα. Εντάξει, κι άλλοι το κάνουν, μόνο εγώ το κάνω. Ακούστε με προσεκτικά. Για αρχή σας έφερα δώρα. Πάνε, δεν σου έφερα μία σοκολάτα πειρατική. Σοκολάτα! Σοκολάτα! Να πάρουμε κανένα κομμάτι κι εμείς. Μην το φάτε ακόμα. Δικιά μου. Είναι για να έχετε ενέργεια, μην τη φάτε ακόμα. Λοιπόν, κοάλα, έλα εδώ. Εσύ έναν καλό και δροσερό καρποχυμό. Λες και ήταν το ψυγείο μου είναι. Λοιπόν, το πήρα και από εκεί. Μπράβο, είναι καλή. Εγώ. Πίτσα, εσένα σου έχω το καλύτερό σου αναψυκτικό. Το αγαπημένο σου. Τέλεια. Ορίστε το βαζάκι. Να είσαι καλά. Εγώ Σίαμαν. Εσύ, Σταύρο, ορίστε το παγωτό σου. Παγωτό. Ναι, αφού σου αρέσουν τα παγωτά. Λοιπόν, αρέσουν τα παγωτά. ακούστε με προσεκτικά. Σας φώναξα εδώ και αργήσατε κιόλας. Αφήστε που λέτε ότι άργησα εγώ, αλλά ναι. Θέλω να σας πω ότι σήμερα θα σας κάνω ένα μεγαλύτερο δώρο. Ναι, αλλά πρέπει να το διεκδικήσετε. Τι δώρο? Όποτε ο Σίαμαν λέει δώρο, κάτι δεν πάει καλά πάντως. Ακριβώς. Ισχύει κολλά. Στην αρχή σχολιάσετε την τσάντα μου. Και η τσάντα ξέρετε τι έχει μέσα. Το Όχι. Το βρήκα το καπέλο. Έχει 1.000.000 ευρώ. Πώς μέσα σε αυτή τη Είναι τσάντα? σε επιλογή. Έχει, τα λέμε στις 24 ώρες. 24 ώρες ξεκινάνε από τώρα. Οπότε κυνηγήστε με. Έλα εδώ. Καταραμένε. Έλα εδώ. Σίαμαν. Άντε, γεια. Λάθος πόρτες άνοιξα. Πότε θα σε πιάσω. Θα σε πιάσω. Ναι, προσπαθήστε να με πιάσετε. Ναι. Τα είπαμε. Καλή συνέχεια, παιδιά. Καταραμένε. Γεια σας. Καλά, δεν πρόκειται να ξεδευτούν ποτέ. Σαν κακούρο θα πηγαίνουμε. Καλά, θα είναι το πιο εύκολο 24ωρο challenge που έχω κάνει. Δεν πρόκειται ποτέ να ξεδεθούν. Πάμε εμείς για τη μεγάλη κατάθεση. Και τώρα εμείς παιδιά τι θα κάνουμε? Δεν γίνεται να πηγαίνουμε έτσι. Παιδιά. Προπηδώντας, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Όχι, παιδιά, μην αγχώνεστε. Δεν είχε υπολογίσει ο Σίαμαν ότι τα είχε βάλει με έναν πειρατή. Κουβάλα πάνω το σπαθί μου. Μην αγχώνεστε. Είτε τόση ώρα. Κοιτάξτε, εύκολα. Για ανώδυνα, για να πάμε να... Έλα. Εδώ. Δεν μπορώ. Όχι. Θα πάμε όλοι μαζί. Καλά, κάθομαι κι εγώ πίσω από το άλλα. Sorry λίγο πάνε λίγο. Γιατί... Λες και σας πάνε να πείτε. Τέλος πάντων. Κάνουμε. Τι, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Ωραία, Τώρα λοιπόν. φτάνουμε σε λίγο καλά. Σταύρο, δες για το τάμπλετ το μπομπό του Σίαμαν. Λοιπόν, πρέπει να περάσουμε κάτω από αυτή τη γέφυρα. Γρήγορα. Φαίνεται να είναι σχεδόν δίπλα, στο δίπλα τετράγωνο νομίζω. Εδώ δεξιά εννοείς, έτσι. Κάτι δεν έχει πήγε για μεγάλη κατάθεση. Λέτε να πάει στην τράπεζα. Εδώ είναι η τράπεζα νομίζω, παιδιά. Κοντά. Κρατηθείτε. Εκεί είναι. Πάμε. Πήγαμε. Καλά, σίγουρα δεν πρόκειται να ξεδεθούν ποτέ. Θα φτάσει ο κύριος, θα κάνω την ανάληψή μου και την κατάθεσή μου. Γιατί βλέπω από τον καθρέφτη ένα μπλε αμάξι να πλησιάζει. Τον βλέπω μπροστά.
Εδώ είναι η τράπεζα. Ωραία, παρκάρω εδώ. 23 ώρες έχω ακόμα. Πρέπει να τρέξω. Ήρθανε κιόλας. Τρέχα, μικρέ Εύα, τρέχα. Αλλά πρέπει να βρει. Κάπου, Αυτό δεν είναι το αμάξι του. Ωραία την κάνανε. Ήρθανε. Γρήγορα μέσα, γρήγορα μέσα. Παρκάρω. Το παιδί είναι παράνομα. Πρέπει να το παρκάρω. Πόσο ωραία κάνανε. Έχουμε χρόνο, Βάνης, να παρκάρουμε. Όχι, παιδιά, το παρκάρισμα είναι σημαντικό. Αν μας πάρουν το αυτοκίνητο. Πάλι καλά που θα παρκάρει. Πάλι καλά που παρκάρει. Για να δω που παρκάρει. Εδώ αυτός με το κόκκινο το έχει βάλει τέρμα παράνομα. Θα τον πάρει σίγουρα η αστυνομία. Και εδώ μέσα γιατί δεν. Καλά, θα τους πω γιατί δεν έχουν ανάψει όλα τα φώτα. Γιατί έχουν αφήσει τα μισά. Αυτή εκεί, εντάξει, έχω χρόνο τώρα, μπορώ. Ωραία το κάνανε το μέρο, απλά λίγο φως χρειάζεται. Εντάξει, θα τους πω να το χτίσουν καλύτερα την επόμενη φορά. Το έχουν κάνει λίγο κάπως. Εδώ είναι ένα χρηματοκιβό. Καταπληκτικό, καταπληκτικό. Το έχουν κάνει τρελή δουλειά. Καλά, εδώ δεν πρόκειται να με καταλάβουν ποτέ ότι έχω έρθει. Ας μπω εδώ μέσα σε αυτό. Ας κλείσω και την πόρτα. Και έχω και καναπέ. Καλά, δεν πρόκειται να με βρούνε ποτέ εδώ. Ας έρθουνε. Είμαι τώρα το ασφαλέστερο μέρος του κόσμου. Στο χρηματοκιβώτιό μου. Ναι, για να δω όμως αυτή που είναι. Από τις κάμερες φυσικά, για να δω που είναι. Για κάτσε να δοκιμάσω λίγο εδώ πέρα αυτό να κούμπι. Παιδιά, αυτό ήτανε. Κλείωσε η πόρτα της ώρα. Κατεβείτε γρήγορα. Πού είμαστε, τι είναι αυτό εδώ πέρα. Κάτι λέει. Τράπεζα Σίαμαν. Α, ως αυτή είναι η τράπεζα που μας έλεγε. Παιδιά, Είναι δικά του η τράπεζα. έχει ο Σίαμαν τράπεζα. Τι εννοείτε. Πάρα πολλές έχει. Ποιος πού. Τον καταραμένο. Γι' αυτό ήρθε εδώ πέρα. Μάλλον να αφήσει τα λεφτά. Μάλλον θα μας κορεδέψει, παιδιά. Ξέρετε. Ναι, πρέπει να προσέχουμε όμως. Ίσως αυτά τα γάλα μετά είναι και ζωντανά. Πού ξέρουμε. Καλά, εντάξει, και εσύ υπερβολικός είσαι, δεν νομίζω. Αλλά. Λοιπόν, θα. Τι σχέδιο. Καλησπέρα. Όχι. Σιάμαν. Όχο. Δεν είναι κανείς εδώ πέρα. Ναι, γεια σας. Πάλι καλά. Ναι. Τι λέτε να. Θέλουμε μια ανάληψη να κάνουμε. Δεν θέλουμε να κάνουμε ανάληψη. Παιδιά, εδώ έχει σκάλες. Δεν είναι κανένας εδώ. Όντως, κανένας. Μπορεί να μην είναι κανένας εδώ, αλλά ο Σίαμαν σίγουρα είναι κάπου σε αυτό το κτίριο. Πολύ κόκκινο Μάλιστα, βλέπω εδώ. μάλιστα. Σίγουρα του Σίαμαν. Ναι, είναι μάλλον του Σίαμαν. Πάμε. Κάλα, πηγαίνεις μόνος σου. Ελάτε. Μπίνγκο. Σκέφτεστε αυτό που σκέφτομαι. Ναι, σίγουρα είναι εκεί μέσα για να νομίζω ότι δεν θα τον πιάσουμε ποτέ και δεν θα μπορούμε να πούμε. Παιδιά, έχει κανείς και ένα στιθοσκόπιο. Στιθοσκόπιο. Το Νίτσα. Ίσως και να έχω, ορίστε. Όντως. Μοιράζεις που το βρήκα. Τέλεια, παιδιά, το έχουμε. Κάνε εκεί πάνε στα δικά σου. Θα κρατάμε τσίγες. Παιδιά, πρέπει να τα ακούσεις το χρηματοκιβώτιο. Πρέπει να τα ακούσεις. Μην ρωτάτε που τα ξέρω αυτά. Αφήστε το. Τέλος πάντων, λίγο από εδώ και λίγο από εκεί. Κάνε άκρη άλλο, άκρη. Αφού δεν μιλάει. Ησυχία, παιδιά, ησυχία. Πρέπει να ακούσει τα κλινκ. Και λίγο αριστερά και. Το άνοιξα. Jackpot! Για δείτε μέσα τι βλέπω. Ο Σίαμαν, παιδιά. Νάτος, έλα εδώ. Εγώ δεν θα κουμπίσω, εγώ. Σίαμαν, έπιασα. Σίαμαν. Μας γράφει. Τι έγινε. Γιατί Σίαμαν. φάτσα ο Σίαμαν. Δεν νομίζω να είναι αυτός ο Σίαμαν, παιδιά. Παιδιά, βασικά, περίμενε. Αλλά έχει πολλά λεφτά εδώ μέσα. Βλέπουνε την κούκλα. Αυτό είναι κούκλα, παιδιά, είναι ψεύτικο, μας κοροϊδέψε. Αυτά τα λεφτά είναι ψεύτικα, άμα δείτε. Όντως είναι θολά και ψεύτικα. Πρέπει να πάω γρήγορα εκεί να τους δείξω. Ωραία, πρέπει να φύγουμε από εδώ τότε. Δεν πρέπει να κάτσουμε εδώ. Δεν έβαλε κανείς το πόδι στην πόρτα. Ρε παιδιά, όλα εμείς πρέπει να τα σκεφτόμαστε. Κλειδωθήκανε. Μπήκαμε μέσα. Περιμένετε τώρα να δω πώς θα την ανοίξουμε. Τώρα είναι ευκαιρία να πάω. Γρήγορα να πάω, γρήγορα. Ανοίξω εγώ τη δικιά μου την πόρτα που δεν είναι κλειδωμένη. Και να τους πω τώρα. Ναι, καλησπέρα, έχετε κλειδωθεί. Παιδιά, Είναι έξω. Ναι. Κύριε Βοηθήστε μας. Είμαστε από την ασφάλεια χρημάτων και συναλλαγών και κλειδωθήκαμε εδώ πέρα. Και τι θέλετε? Να μας ανοίξετε. βγούμε από εδώ. Κρίμα, δυστυχώς δεν μπορώ να σας βγάλω. Γιατί? Γιατί ακόμα δεν έχουν περάσει 24 ώρες. Αμάν, εσύ είσαι. Ποιος άλλος θα ήταν, αφού δεν είδατε τα μεγάλα γράμματα έξω. Τράπεζα Σίαμαν. Πιστεύω, κλειδωθήκαμε. Οπότε Να βγούμε και θα τα δεις. λέμε. Πάω στη Μεγάλη Ρόδα. Άνοιξε, μας έψει ο Πάρε από πίσω μου είναι. Δεν με έχουν. Πώς με Παιδιά, βρίσκουνε, παιδιά. πώς γλιτώνουνε συνέχεια. Τον φτάνουμε, παιδιά. Φύγετε. Φτάνουμε. Φύγετε από εδώ, δεν είναι δίκαιο. Φύγετε. Σιάμαν,
Φύγετε! Ωχ, θα πρέπει να σου κλείσω το δρόμο. Τι κάνει. Μιλάτε με τον driver. Σιγά μικρέ, σιγά. Καλά, τώρα εδώ θα με χάσουνε σίγουρα. Φρένα έπρεπε να... Έστριψε ρε παιδιά. Άντε, γεια, παιδιά. Καλά, πρέπει να τους μάθω να οδηγάνε. Αυτοί δεν ξέρουν τίποτα. Εδώ είμαστε λοιπόν. Εδώ παρκάρουμε, κύριοι. Εδώ κλείνουμε την πόρτα μας και πηγαίνουμε, κύριοι, με την τζαντούλα μας στο τσίρκο μας. Καταπληκτικό είναι. Μου έχουν φύγει πολλά λεφτά για αυτό το βίντεο. Και δεν ξέρω αν θα είναι και καλό. Πρέπει τουλάχιστον να μου μείνει το 1 εκατομμύριο και να μην καταφέρουν τα παιδιά να το πάρουνε. Να το αυτοκίνητο. Να το, εδώ είναι. Έρχονται και εδώ είναι τα αυτοκινητάκια συγκρουόμενα. Δεν καταλαβαίνουμε να παρκάρουμε. Πρέπει να μπούμε μέσα. Τι κάνουνε, θα με πατήσουνε. Προσέξτε. Το τράχαραν. Πρέπει να τρέξω. Φύγετε μακριά από εδώ. Φύγετε. Παιδιά, ποιος κόλλησε το αμάξι που βασικά εγώ το κόλλησα. Είναι πάνω σε ένα δέντρο. Δεν το πιστεύω. Θα το βγάλουμε. Κάποιος θα χαλέσει ένα γερανό. Αυτή είναι τρελή. Σίγουρα είναι Πού είναι τρελή. ο άλλος, πού είναι ο άλλος. Κάπου ήταν εδώ πέρα. Εδώ νομίζω είναι η κατάλληλη κρυψόρα. Κρυφτώ έτσι λίγο πριν μπω μέσα. Ψάξτε. Εδώ δεν θα με βρούνε. Από εδώ πΈτσι να είναι, παιδιά, έχει μια είσοδο. Ελάτε. Να τι φαίνονται. Πώς είναι αυτό βασικά εδώ πέρα. Λέτε να έχει ανεβεί εδώ πάνω ψηλά. Κούνιεσαι, μπορούμε να ανεβούμε για να δούμε, αλλά... Εγώ λέω ότι θα είναι μέσα. Πάμε από εδώ, πάμε από Θες εδώ. να είναι μέσα. Ωραία. όντως, Σιάμαν. Ναι, μέσα θα είμαι. Εδώ έχει παγωτό, βρε παιδιά. Εδώ λέει εισιτήρια. εισιτήρια. Παραλίγο να με δούνε. Δεν έχω τίποτα πάνω. Έχω 5 ευρώ μόνο. Είναι δωρεάν. Ακούσατε. Άμα στείλεις το μηχάνημα. Ευχαριστούμε πολύ. Πείτε, είναι δωρεάν. Πάμε. Αν φύγαμε. Πάω κι εγώ μαζί τους από πίσω, δεν θα με καταλάβουνε. Τι είναι εδώ ρε Και παιδιά. πού να δούνε το Κρύφτει σώμα που αυτός τους ο έχω Σιάμα. ετοιμάσει μέσα. Κάνε εδώ πέρα, για κάτσε μισό λεπτό. Για κάτσε, περίμενε. Τι βγαχανό βλέπω εκεί πέρα. Παιδιά, κοιτάξτε εκεί πάνω. Έχει κόσμο. Κλόουν. Είναι καταπληκτικό, έχετε δίκιο. Είναι φανταστικό. Σιάμαν! Καλά, ναι, προσπαθείτε να με πιάσετε. Γεια σας. Προσέξτε την τραμπολίνα εδώ. Τι νομίζατε. Έλα εδώ. Θα ήταν τόσο εύκολο νομίζετε και να με πιάσετε. Έχω 20 ώρες ακόμα. Και ακόμα είναι η αρχή, δεν έχουν δει τίποτα. Αυτό το κλουβί εδώ πέρα. Μην μπείτε εκεί μέσα για το καλό σας. Έλα εδώ, Σιάμαν. Γύρω γύρω όλοι, στη μέση είναι ο Σιάμαν. Πιάστε τον, πιάστε τον. Έλα εδώ. Γρήγορος. Παιδιά, μείνετε πίσω, μείνετε πίσω, μείνετε πίσω. Κουβάλια. Τέλειο κουβάλια. Τέλειο. Δεν τους αρέσει το μπλε. Γιατί Καλά, μας το κυνηγάει πιο ένα αστείο γιγαντό είναι. κουβάλι. Πιστεύω. Παίξτε. Τους κυνηγάει το μπουφάλι. Θα σε έχει πιάσει. Καλά. Όπου τον έστειλε τον άλλον. Δεν το πιστεύω. Τώρα νομίζω είναι ευκαιρία να χαθώ μέσα στο πλήθος. Παιδιά. Βγήκε και ο ελέφαντας. Ελέφαντας! Όχι! Αυτό είναι τύρκο. Δεν με έχουν δει, δεν με έχουν δει, δεν με έχουν δει. Παιδιά, Ευκαιρία. παιδιά. Πελάτε να Έχει λιοντάρια! λιοντάρι. Αυτό πήγα να πω. Πρωτού λιοντάρι. Δεν θα με πιάσετε. Ελέφαντας. Παιδιά, να φύγουμε από εδώ, δεν είναι ασφαλές καθόλου. Εδώ, παιδιά. καλή κρυψώνα. Ελάτε από εδώ, ελάτε από εδώ. Πού από εδώ. Φύγαμε. από εκεί, τι να Μείνετε κάνουμε. πίσω, πίσω. Να πίσω. Τι είναι. Δεν θα με πιάσετε ποτέ. Έλα εδώ πέρα, καταλαβαίνετε. Πού θα πάει, θα το πιάσουμε. Κάντε τον κύκλο, κάντε τον Γύρω, κύκλο. γύρω όλοι. Το κύκλο. Το κύκλο. Και... Έφυγε. Πού πήγε. Έλα να καταλαβαίνετε. Μην κλείσει την πόρτα. Έλα εδώ. Κλείδωνα την πόρτα, κλείδωνα την πόρτα. Δεν μπορέσετε. Δεν ανοίγει. Έχει κάνει και ένα κοκαλάκι. Νομίζω ότι εδώ είμαι ασφαλής. Περνάει λεπτή από μέσα. Μπείτε, Πού είναι? Σιάμαν, πού είσαι. Πάθατε παιδιά, τι πάθατε παιδιά. Γεια σας κύριε. Είμαι ο αρχικλόουν, ναι, εγώ είμαι ο υπεύθυνος. Πείτε μου. Μεγαλύτερος κλόουν, μάλιστα. Ναι, πείτε μου.
μάλλον. Μήπως έχετε δει έναν τύπο που φοράει κόκκινα. Δεν ήρθε εδώ μέσα κανένας τέτοιος. Και εσύ παιδί μου εδώ τι έπαθες? Αυτός είναι, Πιάστε τον! Έλα εδώ, έλα εδώ. Πάρτε την περσικόδα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Δεν είναι αυτός, δεν είναι αυτός. Ναι, έχετε δίκιο, δεν είναι αυτός. Γιατί ο Σίαμαν έχει τσάντα. Ναι, όντως. Γρήγορα στο αμάξι, γρήγορα στο αμάξι. Γρήγορα, παιδιά, Δεν γρήγορα. κατάλαβες ακόμα. Γρήγορα μπαίνω εδώ στη θέση του οδηγού. Πού είναι? Και Νάτος. Δεν το πιστεύω. αντίο, παιδιά. Τα λέμε, πάνω απ' άλλο γκολάκι. Καλά, νομίζω το τσίρκο ήταν το πιο αστείο. Τους έκανα εκεί, δεν με καταλάβανε. Μεταφιέστηκα και τώρα μπορώ να πηγαίνω χαλαρός. Δεν πρόκειται να έρθει κανένας εδώ. Μπορώ να αράξω κιόλας. Αυτό είναι πολύ Δεν φταίω εγώ, γιατί με έκλεισες πίσω. Ε, Δεν έχει χώρο μπροστά και χρειάζομαι όλο το Αυτό χώρο. το για να φορτηγό συγκεντρωθώ. ποιος είναι? Ποιος με κόβει τώρα εδώ μπροστά. Να, γίνω σιγά. Δεν μου φτάνει που έχουμε την BMW στο δέντρο και χρειάστηκε να πάω στο φορτηγό. Τέλος πάντων. Φίλε, κάνε άκρη, κάνε άκρη. Τι φίλε, γιατί φωνάζεις, θες να κατέβω? Κάτσε να δω ποιος είναι αυτός εκεί πέρα. Αυτός τον παίζει και μάγκα. Κάτσε να το φτάσω. Χαλάρα, οι δρόμοι. Τα παιδιά εξάλλου δεν είναι καν εδώ. Γιατί πάμε στο αντίθετο ρεύμα. Τι κάνετε? Τέλεια οδηγεί. Πρόσεχε τις νοπές. Παραλίγο να τραγκάρω με αυτόν εκεί. Να πάρω και την τσάντα μου. Αυτός είναι ο Αυτός Σίαμαν. είναι ο Πάνες. Σίαμαν. Θα με πατήσεις, πρέπει το φορτηγό. Λες και με Έλα εδώ, να το πιάσουμε. Είναι όλοι εδώ. βγάλε με από την Κόψαμε. Αυτός γιατί δεν θα με πατήσει, θα με πατήσει. Θα σε πατήσω, θα σε πατήσω. Έλα εδώ. Δεν πρόλαβα να δω και το γήπεδο. Πού μπαίνει εκεί πέρα. Τι νομίζεις, δεν χωράει το φορτηγό μου. Όχι, πάνε, όχι. Τι κάνει ο Πάνες? Δεν νομίζεις. Πάνες. Το έχει βάλει όρθιο. Αλλά αγοράει το φορτηγό μου. Χώνησε. Θα με βγάλει κανείς από εδώ. Κουνήστε το λίγο Τι κάποιος. έχει κάνει? Έχουν τρελαθεί. Ανοίγω την πόρτα. Όχι, λίγο πιο μπροστά, λίγο πιο μπροστά. Παιδιά, παιδιά. ζημιά. Γινόμαστε. Εδώ είμαι καλά. Μην ξέρετε. Το έχουν κάνει τέλειο. Σίαμαν. Ο Σίαμαν. Σιαμάν. Πολύ Δεύτερα, Σίαμαν δεν είναι εδώ. Να την εκεί πίσω. Τι Δεν πρέπει συμβαίνει να εδώ. μιλάω. Σιαμάν. Δεν πρέπει να μιλάω Πόσοι καθόλου. Σίαμαν υπάρχουν. Να το είναι. Γιατί είναι ένα στάδιο γεμάτο Σιαμάν. Σιαμάν. Αφού είναι δικό μου. Μέχρι και φάτσα του εδώ είναι. Κοίτα. Είναι τέλειο. Αυτά είναι κούκλες. Τι εδώ του είναι αυτό. Έλα Από μου, ό,τι δεν φαίνεται. να είναι άραγε. Όχι, είναι γεμάτο με κούκλες. Δεν θα τον δούμε ποτέ. Παιδιά, μην κλαίτε. Πρέπει να κάνουμε κάτι. κλέψουμε Πάτε. κοντά. Οι δύο τη μια πλευρά, οι άλλοι δύο την άλλη πλευρά. Ωραία. Νίτσα, κάποιοι πάνω. Πάμε Και εκεί μην εδώ. είδατε, Πάμε ο από εδώ. κανονικός έχει μάτια. Ναι, όντως. Πήγαμε. Μάτια. Σιαμάν. Πρέπει να τις δούμε σιγά σιγά τότε. Είναι πάρα πολύ. Θα βραδιάσει μέχρι να τελειώσουμε. Μπορώ να το περιμένω εδώ αρκετή ώρα. Πού θα μπορούσε. Σίγουρα είναι αυτός ο αληθινός Σίαμαν. Το βλέπω στα μάτια που δεν έχει. Δεν το πιστεύω, Νίτσα. Είναι παντού κούκλες. Είναι άπειρες κούκλες. Σιαμάν. Ρε παιδιά, δεν θα τον Ούτε δούμε αυτός ποτέ. είναι. Είναι πάρα πολύ. Δεν είναι αυτός τελικά. Ούτε αυτό. Ούτε αυτός. Παιδιά, έχω μετρήσει πάρα από χιλιάδες κούκλες. Πού είναι τέλος πάντων. Έχει πάρα πολλές αμάμπια. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Σιαμάν. Όχι, αρχίσει και βραδιάζει κιόλας. Δεν γίνεται αυτό. Παιδιά, θα τελειώσουν οι ώρες. και λίγο. Αυτός μπορεί να έχει, που ξέρετε, μπορεί να έχει φύγει ήδη. Δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε. Τι θα κάνουμε, το αφήσουμε. Πρέπει να ψάξουμε. Δεν πρέπει να το αφήσουμε. Πρέπει Παιδιά, να το βρούμε κάπου εδώ. Θα είναι. συγκεντρωθείτε. Τι είχε ο Σίαμαν που δεν έχουν όλες αυτές οι κούκλες. Μάτια. Ναι, όντως. Και κάτι άλλο είχε. Δεν θυμάστε. Μας το είπε από την αρχή. Δεν έχει την τσάντα. Η τσάντα του. Ωραία. Έχουν περάσει πολλές ώρες, ακόμα να με βρούνε. Ωραία. Άρα δεν χρειάζεται να το κοιτάμε στα μάτια. Διστάζω. Για την τσάντα. Ακριβώς. Ψάχνουμε τσάντα, ψάχνουμε τσάντα. Εντάξει, γρήγορα την τσάντα. Παιδιά, Ναι. ελάτε Εδώ είμαστε. Πάνε. τι βλέπω κάτι. Τι έγινε ρε παιδιά, τι βρήκατε. Εκεί πέρα. Νομίζω το παίζει Αλέκος, δεν το έχουμε καταλάβει. Κοιτάξτε να δείτε, κουνιέται και η τσάντα. Κουνιέται κιόλα. Αυτός εκεί. Παιδιά, είναι το 3. Ωραία, το 3. Ένα, δύο. Δεν θα με πιάσετε,
πιάσετε ποτέ. Δεν Έλα θα με εδώ. πιάσετε. Θα δεις τώρα. Θα σε πιάσουμε, θα σε Έλα εδώ, πιάσουμε. Έλα εδώ. Νύχτωσε Έλα εδώ. κιόλας. Έλα εδώ. Ένα λεπτό, Έλα εδώ. ένα λεπτό διάλειμμα. Διάλειμμα ένα λεπτό. Διάλειμμα. Ανάσεις. Πάρτε και εσείς ανάσεις. Όντως, Κρατήστε και αυτό. Ανάσεις. Μια γονίτσα. Τώρα. Θα σε κρατήσω. Κρατήστε με, έχει τζάμι. Δεν μπορείτε να με κάνετε τίποτα. Θα φύγω μακριά. Θα φύγεις μακριά. Άνοιξε. Με κρατάτε. Όχι. Πιάστηκα. Όχι. Παιδιά, πρέπει να πάρω. Τέλεια. Το χάτσο μου. Ευκαιρία. Φεύγω. Μου πας. Hasta la vista. A tu talé, παιδιά. A tu talé. Γαλλικά δεν είναι αυτά. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Αχ, ξημέρωσε. Τι ώρα να έχει πάει, πόση ώρα απομένουνε 10 ώρες ακόμα. Και πού έχω έρθει, για να δω καλύτερα. Πού είμαι. Έχω φτάσει στη Γαλλία και κοιμάμαι τόση ώρα κάτω από τον πύργο του Άιφελ. Ρε παιδιά, έπρεπε να έρθουμε στη Γαλλία, σοβαρά τώρα. Μα εδώ έλεγε το GPS. Λίγο πιο πίσω. Ωραία, εκεί. Μα δεν χωράω να κατεβώ, ρε παιδιά. Έλα, Σιαμάν. Έχω πάρει και τα κιλάκια μου τελευταία, λίγο πιο πίσω. Τώρα. Πρώτα πιο μπροστά. Τι είναι αυτό εκεί πίσω, Ποιο? ένας δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ξέφυγε πάλι. Σιαμάν. Τολμήσει. Άκρη. Το πόδι μου. Πάτησε. Ένα από πίσω. Και ποιος είναι αυτός που είχε κλείσει τον δρόμο. Τέλειος. Πω, κοίτα εδώ. Στην άκρη. Τον άκρη, ρε. Έρχονται κι άλλοι. Είναι πάρα πολύ. Πρέπει να... Δεν νομίζω ότι θα περάσουμε εύκολα. Όντως. Παιδιά, κοιτάξτε εκεί. Γάτζι. Η κάμερα του Σίαμαν. Το αγαπημένο μου. Και γάτσος, όντως. Μάλλον με αυτό το πιάνεις. Για να περάσουμε απέναντι. Εντάξει, θα είναι πιο εύκολο από ότι ήρθε η ώρα να σε πιάσουμε επισήμως. Έχεις να πας πουθενά. Τι είναι αυτό εκεί πίσω, τι είναι αυτό εκεί πιάνει, πίσω. Τι θα Πήγε κάνεις. πέρα στο τραπέζι. Έλα εδώ πέρα. Έλα εδώ Σιαμάν. Λοιπόν, συμφωνία. Λοιπόν, θα ανεβάσω το ποσό 20. στα 2 εκατομμύρια 18, αν 17. πιάσετε το Σταύρο. 16. Αν πιάσουμε το Σταύρο 2 εκατομμύρια. Ναι, κοιτάξτε εκεί πίσω. Στο 10. Σταύρο. Στο αμάξι γρήγορα. Όχι, μα. Έλα εδώ. Μη σας θολώνει. Τέλεια, είμαι στο αμάξι. Δεν θα με πιάσετε. Σιαμάν. Έλα πίσω. Άνοιξε το αλεξίπτωτο. Αλεξίπτωτο. Δεν θα τα πούμε σήμερα. Στο πύργο του Άιφελ. Και μας πρόλαβε πάνω στο Αντίο. τελευταίο δευτερόλεπτο. Κέρδισα. Σιαμάν. Γιατί το δεύτερο νίκησε μετά.